Στο σημερινό βίντεο δοκιμάζουμε magnet fishing. Με τη χρήση ενός δυνατού μαγνήτη ψαρεύεις μέταλλα από το βυθό της θάλασσας και τα φέρνεις στην επιφάνεια. Ο Χρήστος πιάνει κάτι τόσο βαρύ που χρειάζονται 3 άτομα να το σηκώσουμε, ο Γιώργος κάνει ντύλια τα σίδερα με πλανόδιο παλιατζή, εγώ παραπονιέμαι και ο Μιχάλης καθαρίζει τη θάλασσα από πέτρες. Καλησπέρα! Καλησπέρα! Τι έχουμε πάλι εδώ σήμερα? Η Magnet Art μας έχει στείλει ένα μαγνήτη ψαρέματος, το γνωστό magnet fishing. Δεν ψαρεύεις ψάρια, ψαρεύεις διάφορα μεταλλικά αντικείμενα από το βυθό της θάλασσας. Πάμε να δούμε λίγο γρήγορα. Έχουμε το μαγνήτη, Γιώργο, άνοιξε τον. Κάτσε να δω. Ο οποίος έχει δύναμη έλξης 600 κιλά. Έλα ρε, Τον που έχει 600 κιλά. Ναι, ρε, τον δένεις πάνω σε σκηνή, μας έχουν στείλει και το σκηνή, το έχουμε ξεκινήσει εμείς, το έχουμε δοκιμάσει. Το μετάς μέσα στη θάλασσα, σε διάφορα σημεία πολυσύχναστα, πηγαίνει κόσμος και πιθανόν το έχουν πέσει από κινητό, από μαχαίρια, από ψαλίδια, από τρυπάνια, από μέταλλα. Ό,τι υπάρχει, το μαγνητίζεις και το βγάζεις. Και αυτό είναι το ωραίο. Δεν ξέρεις τι θα σου φέρει κάθε ψαριά. Είναι Το δοκιμάζω λίγο. η χαρά, ναι, του ψαρά. Υπάρχουν affiliate links κάτω στην περιγραφή. Αν θέλετε να τα αγοράσετε, αγοράστε από εκεί για να μας υποστηρίξετε. Όπως επίσης, σας έχω και εκπτωτικό κωδικό εδώ. Τώρα τι θα κάνουμε? Είμαστε 4, έχουμε βρει 4 διαφορετικά σημεία στα οποία θα πάμε να ρίξουμε το μαγνήτη, να δούμε ποιος θα βγάλει τα περισσότερα σίδερα. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Ναι, ναι, μια χαρά, όλα καλά. Είπαμε με το βάρος πηγαίνει. Όποιος βγάλει περισσότερο βάρος. Εκτός αν βρει κανένας κάτι αξίας, τότε αλλάζει το πράγμα. Τι ρε, Το μαγνήτη από Από πάνω ρε. Βάργανε. τι έβγαλες? Βέργα. Παιδιά, έρχεται καλό, έρχεται καλό, έρχεται καλό. Γιώργο, ετοιμάσου. Γιώργο, ετοιμάσου. Έτοιμος. Το χάσει. Και φέρνει ένα κολουδάτιλο. Προφυλακτή έφερε από πίσω. Αγροτικό με σωλήνα που βάζουνε. Σίδερα, αναπτύρες. Και δεν καπνίζουμε κιόλας. Ναι, γιατί θα άναβε. Εκεί που νομίζαμε ότι ντίζες και αναπτήρες θα είναι το καλύτερο που θα βγάλουμε, ο Χρήστος τράβηξε κάτι πιο ενδιαφέρον. Και ήταν μόνο η αρχή. Μια καλή μπάτζα. Τι καλή, τώρα μας ξέσκησε. Ωραία, παιδιά. Σιγά μου του γάτζω εσύ, να μου πιάσει παπούτσια με στείλεις μέσα. Κάπα το θέλει χέρια. Ας την Ωραία, κάνω. Τζος, μαλάκα, τι γίνεται. Πάμε. 1, 2, 3. Ωραία, μαλάκα, τι κάνουμε. Βγάλε μάιο, βγάλε. 2, 3. Ωραία, μαλάκα. Είναι σκάλα, ρε. Μόνο του Φαραώ. Σκάλε. Είναι σκάλα με τη ράμπα. 1, 2, 3. Νίκησα! 1, 2, 3. Έλα, πάμε. 1, 2, 3. Άλλη μία. 1, 2, 3. Πάμε μέσα. Φύγει. Νομίζω κέρδισες. Νομίζω, φίλε, αυτό είναι το Κάμισε τελειωτικό. τώρα. Το τελειωτικό ήταν αυτό. Μας γ***σες. Βγάλε με τη σκάλα. Του Μιλάνου. 1, 2, 3. Πρέπει να εγώ από κάτω, εγώ παγάτη. Ρε εσείς, τι έχουμε κάνει. Νομίζω Τι έχει γίνει. Νομίζω ότι έχει τελειώσει. Ή εκτός άμα... εκτός αν βρει ο άλλος, ξέρω εγώ ρε παιδί μου, iPhone 16 Plus, Pro, όλα αυτά μαζί. Είμαστε έτοιμοι. Έβγαλα ό,τι έβγαλα εγώ και πάμε παρακάτω. Έχουμε ανταγωνιστές, εξωτερικούς ανταγωνιστές, επίγειους. Εμείς είμαστε υποθαλάσσιοι σιδεράδες. Έχουμε τους επίγειους και κάνουμε ντύλια τώρα τα σίδερα. Ένα δεκάρικο και τα πήρες! Τώρα μην γίνεις Αιγύπτος εσύ. Πάνω από 70-80 κιλά δεν ήταν. Δεν ήταν. Όχι, μετά που τα ξεφόρτωσα τα είδα πάλι δεν. Δεν ήταν. Πόσο να ήταν. Η σκάλα να ήταν 12 ευρώ το πολύ, 15 ευρώ θα έπαιρνε. Κάναμε ντύλια τι λέτε. Ναι ρε. Εντάξει. Πάρε εδώ πέτρα, φουλ. Τόσες πέτρες που έχει βγάλει ο Μάικ. Βλέπω την παραλία, θα της αφήσω να την κάνει αμμώδες. Μάικ, το πέρυσι του μερικάματο. Να τους. Θα και φράσκο. Θέλω να ήμουν όμως από μια γωνία εδώ, την ώρα που του ψαρά του είπε το κατσαβίδι και έβριζε. Έλατε. Με πετάει με Μήπως είναι απλά το χώμα και νιώθεις. Ωραία.
Και βλέπεις η Μαδόρο βουλιάζει. Περίμενε, να φύγουν από πίσω. Να φύγουν τα γυναικόπαιδα. Ο Μάικ εδώ πέρα δεν είναι ψαρεύει, απλά λέει αυτό θέλω και το ρίχνει και το παίρνει. Μάικ, τίποτε εσύ, άδικη κόλλα. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, ο Μιχάλης κάτι μάζεψε και αρχίζει επόμενο. να με πιάνει ένας κρύος υδρότας. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο λιμανάκι της Γατζέας. Τελικά, δείξε μία. Είναι πολύ ρηχό και πολύ πέτρα μέσα. Οπότε φοβόμαστε λίγο ότι θα σκαλώσει. Αλλά ο καλός ο ψαράς στο μαγνήτη φαίνεται. Αυτό παρακαλώ να μην πάει με το βάρος, να πάει με την αξία του. Θα πιαστεί στις πέτρες, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα μπλέξουμε. Βλέπω τον Γιώργο να φοράει μαγιό μετά. Να το! Κάνει και μοδοναστικό. Έλα, βρήκαμε το γάμα. Πρέπει να βρεις και τα υπόλοιπα γράμματα. Κρεμάλα! Τίποτα, είναι πεντακάθαρο το λιμάνι. Γιατί το κάνετε αυτό, ρε παιδιά, σπίτι μου. Για να χάσω. Η δική μου σειρά στέφτηκε με απόλυτη αποτυχία. Μπράβο πάντως στην Γατζέα που δεν έχουν καθόλου σίδρα μέσα στο λιμάνι. Μάλλον είμαι και τελευταίος. Δεν είχε τίποτα, ναι. Κορόδευα τον Μιχάλη, λέω θα βγω πρώτο-τελευταίος. Δεν βρίσκει καμία πέτρα. Αυτά είναι το νερά το βιολογικό. Είναι το μοτέρα το πάνω. Έφυγε. Ήρθε και η σειρά του Γιώργου και να σας πω την αλήθεια, μείναμε εκεί αρκετή ώρα. Όχι γιατί κάτι έτυχε, αλλά γιατί δεν έλεγε να σταματήσει και τον κατανοώ όμως, γιατί πραγματικά, αν το δοκιμάσεις, θα δεις ότι είναι θυστικό. Δεν έχει ζεσταθεί ο μαγνήτης καλά. Ωραία ψαριά. Τι καλό φέρνω πάλι. Δεν το έβρε. Ηχείο. Ναι. Δεν μιλάμε για πράγματα αξίας τώρα, θα τα πουλήσω, Τι αυτά. Δεν θέλω να το περιγράψω. Είναι πετονιά μαζί. Ωραία, αφήνουμε το magnet fishing και πιάνουμε το κανονικό το fishing. Πιάσουμε κάνα ψάρ τώρα. Μια λυσίδα, εδώ έχει δύο σίδερα, εδώ έχει ένα, δεν το βλέπεις. Μα είναι πολύ πράγμα εδώ. Χρήστο, αρχίζει να φοβάσαι εσύ. Έχεις πολύ ψωμί. Τι είναι αυτά. Το σεντούκι. Άρε, βρήκα το σεντούκι. Δεν βρήκα τις λίρες. Κι άλλο. Ωραία πράγμα που σαλεύει. Εδώ, σειρματόσκηνα. Ωραία. Δείξε και το τι άλλο βρήκαμε. Βγάλαμε Το καπάκι. και το καπάκι από εδώ, το οποίο φέρανε από άλλο, από τις άλλες Ναι. τις πολωνική βάλανε. Και πάνω βίδα και κάτω λεγκράν. Αυτό ήταν το challenge για σήμερα. Νομίζω ξεκάθαρα νικητής είναι ο Χρήστος. Συγχαρητήρια. Μπράβο μου. Έβγαλε πολύ πράγμα. Έβγαλε ρε φίλε, εντάξει, τα θεμέλια της γης σήκωσε Όλα. από εκεί μέσα. Και Μάγκες. αυτό είναι το όμορφο του magnet fishing. Το ότι ρίχνεις και δεν ξέρεις τι θα σου βγει. Μπορεί να σου βγάλει ένα θησαυρό, μπορεί Τίποτα. τίποτα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν θέλετε να κάνουμε και άλλα βίντεο με magnet fishing, αφήστε σχόλιο από κάτω, εγγραφή και εμείς τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Τα λέμε. Όπα. Περιμένετε ρε.